Συγγνώμη κύριε Χάρη που υπάρχω, συγγνώμη κύριε Μιχάλη που υπάρχω, συγγνώμη κύριε Μάριο που υπάρχω. Συγχωρεμένος παιδί. Συγγνώμη που υπάρχω, συγγνώμη που υπάρχω. 10:30. Λίωρα. Κύριε Μιχάλη, πιένετε. Κάτσε πάνω. Τέλειωτε ρε. Κάτσε. Μόνο το. Η γιαγιά μου κάνει κανένας καλύτερα. Τέλειωτε ρε. Άντε ακόμα πιο. Μπράβο, έλα παν. Κυριακούς τώρα, 20. 20 Έλα μέγαμε 20 Κυριακούς. Σου είπαμε την αναλύση. Άντε ρε. Άντε, ξεκούραση. Συγγνώμη κύριε που υπάρχω, συγγνώμη κύριε που υπάρχω. Μεγαλειοτάτε. Συγγνώμη κύριε που υπάρχω. Έπεσε και μεγαλειοτάτε. Συγγνώμη κύριε που υπάρχω. Συγγνώμη κύριε που υπάρχω. Ποιος πάνω. Καλή. Σήκω πάνω. Σήκω πάνω. Πιένε κόλλα στον τοίχο. Πιένε κόλλα. Πιένε κόλλα στον τοίχο, μπράβο. Κάμε σκατοφατσά. Έμεινε έτσι. Λοιπόν, δείξε μου το μουνάκι σου. Χαμογέλα. Χαμογέλα. Έτσι. Ξύσε τη μούτη σου. Ξύσε το αυτί σου. Το αυτί σου. Προσπάθα να κάνεις το αυτί σου για να χειροκροτάς ταυτόχρονα. Άντε, προσπάθα να κάνεις το αυτί σου. Όχι να σε φεύγει, να σε πιάνει κάμερα. Λοιπόν, τώρα προσπάθα να κάνεις το αυτί σου για να αναλύσεις. Είμαι μαλάκας, εντάξει. Ναι, να προσπαθείς να κάνεις το αυτί σου, να χειροκροτάς και να αναλύσεις είμαι μαλάκα. Εσύ είσαι ο μαλάκας ρε. Εγώ είμαι μαλάκας, είσαι εσύ ρε. Εσύ. Πέτα. Δεήσεις. Πέσε και πάρε 20. Πάρε 20. Πέσε ρε σκατόνεο. Άντε ρε παμπακόνεο. Πέσε. Και να μας τραγουδήσει τσάντρα όλη μέρα για χαλάρωση. Σβήσε το φεγγάρι. Τραγουδιά το I'm a Barbie girl in a Barbie world. Άντε τραγουδά το. Βγάλ' το παντελόνι σου και τραγουδά το. Δεν βάλουμε Facebook σκρεγέρι ρε. Δεν πειράζει. Κάτι φανέλα σου και τραγουδά το. Και γυρίζεται. Αν σε εξηγέναν. Αγιάς. Με τίποτα εγώ δεν ακούω. Καλό. Κάμε 3 στροφές. Και τώρα βγάλε παντελόνι. Τώρα έλα. Γίστο, μπράβο. Βάλ' την παλάμη σου τέλεια από κάτω. Σε μένα. Σε τρίψε τη. Σε μένα. Και στον κύριο Μιχάλη. Παμπακόνεο. Κι άλλη φορά. Και του κύριου Κωνσταντίνου. Και έτσι το άλλο που πόδι. Τι μας σου καλού. Και τώρα γλύψω. Πιπίλα τα σέρκα σου Κάμε τώρα. έτσι. Κάμε πως νύφκες. Όχι. Τζίστε πάνω. Τζίζε πάνω σου. Κάμε έτσι. Κάμε έτσι. Ναι, έχω. Κάσε ρε ηλίθιες. Έχεις αεροξό στο σπίτι σου. Γιατί. Γιατί είσαι έτσι. Φάτσα. Πάτσα. Παμπακονέο.
Πάμε. Ο φάτσας τούτος. Και αυτός είναι ο ξάδερφος του. Ο Και Τάτ. η τάτσα. Τι είσαι? Τι ακουσα? Η τάτσα. Τι? Η τάτσα. Τι? Και τούτος ποιος είναι? Τάτσα. Ποιος? Η φάτσα. Ποιος? Η φάτσα. Εμείς τούτος ποιος είναι? Εμείς, ο κύριο Σερ Μιχάλης. Ποιος Σερ Μιχάλης ρε? Σερ Μάριο. Πέσε 10. Se mare 5. 5. Cioè, ήταν κοντά. 1, 2, 3, 4, 5. Σήκω πάνω τώρα. Στον κόλο σου. Κάμερα μου βάλω ρε, μπάλατε. Α, εντάξει. Τούτος ποιος είναι? Σερ Μιχάλης Αναστασιάδης. Εγώ ποιος είμαι? Σερ Ολάν. Φάεις μια από πάνω τώρα. Ο πρόεδρος, Ο κύριος πρόεδρος. κύριος πρόεδρος Και Ολάν. πέσε 5. Δεν μου αρέσει, Αν δεν το πάρεις. Κλείβε του. Πάνω. Πάνω. Κόλλα πας στον τοίχο, ανάποδα. Φύλλα το. Εντάξει, λιάκι πάνω μου. Τι, εκόντεψες του Σερ Μιχάλη. Ναι, βγαίνει αυτός η ένταση. Και είσαι επειδή είσαι του. Έπρεπε να ντρέπεσαι εσύ ρε που είσαι ομονιά της. Γιατί? Σε μάπα, Ναι, σε μάπα. τη 10. Εντάξει, τελειώσαμε.